Υπάρχει ένα λεπτό σκηνή ανάμεσα στο καλό και στο κακό, στη λογική και στην παράνοια. Όταν αυτοκοπεί, φέρνει στην επιφάνεια τα τέρατα. Τέρατα συνήθως χαμογελαστά, υπεράνω πάσης υποψίας. Εκείνα πιστεύουν ότι τα έχουν σχεδιάσει όλα. Φοράνε τη μάσκα του πόνου, του χαμού, της απώλειας. Κάποιες φορές σε κάνουν να αμφιβάλλεις και για μια στιγμή ίσως τα πιστέψεις. Όταν όμως τα πράγματα δεν πάνε βάσει σχεδίου, τότε ερχόμαστε αντιμέτωποι με τα πιο αδίσταχτα εγκλήματα της Ελλάδας. Ένα από αυτά είναι η υπόθεση της Φέης, γνωστή ως το ερωτικό τρίγωνο της Νέας Μάκρης. Πιθανόν πολλοί να τη θυμούνται. Αν την ακούς για πρώτη φορά, μείνε μέχρι το τέλος. Πίσω στο 2013, ξημερώματα 6 Απριλίου, το νεαρό ζευγάρι επέστρεφε από την νυχτερινή τους έξοδο. Ο Βαγγέλης Στεφανάκης γύρισε την 23χρονη κοπέλα του Φέη στο σπίτι. Για εκείνον η βραδιά δεν τελείωσε. Της τηλεφώνησε λέγοντας ότι θα συνεχίσει με κάτι φίλους. Η 23χρονη πίστευε ότι θα έβγαινε με την αδερφή της και εκνευρισμένη τον καλούσε ξανά και ξανά. Τελικά το ζευγάρι έδωσε ραντεβού έξω από το σπίτι της Φέης για να λύσουν τη διαφωνία. Υπήρξε μια ένταση ανάμεσά τους, με το Βαγγέλη να τη χτυπάει επανελειμμένο στο κεφάλι και σε όλο το σώμα, πέφτοντας λιπόθυμη στο πάτωμα. Μετά από λίγο την έβαλε στο αμάξι του, την πήγε στο σπίτι του φίλου του και από εκεί την πήγαν στον Ερυθρό Σταυρό. Ο Βαγγέλης κάλεσε την αδερφή της, όπου και πήγε να την πάρει για να πάνε στο νοσοκομείο. Εκεί ενημερώθηκαν σε πόσο κρίσιμη κατάσταση βρισκόταν. Η ίδια της η αδερφή ζήτησε στον φίλο τους να πει ψέματα ότι εκείνος τη βρήκε τυχαία αναίσθητη. Στη συνέχεια επέστρεψαν πίσω σαν να μην συνέβη τίποτα, αφήνοντας την κοπέλα διασωληνωμένη. Η Μαριαλένα συνέχισε το ψέμα και στον πατέρα τους, που τον ενημέρωσε για την κατάστασή της. Στις 8 Απριλίου μετέφεραν τη Φέη σε ιδιωτική κλινική. Μετά από οξονική διαπιστώθηκε εγκεφαλικό είδημα και η Φέη κατέληξε 11 μέρες μετά, στις 19 Απριλίου. Η δίκη για το φόνο της Φέης ξεκίνησε στις 5 Μαΐου του 2014. Στην φόρα βγήκε και όλη η περιπέτεια ανάμεσα στο αγόρι της και την αδερφή της 23χρονης. Η δίκη έληξε με το Στεφανάκη να καταδικάζεται σε ισόβια και τη Μαριαλένα σε φυλάκιση 5 ετών,